Γεια σας Gamers, τι κάνουμε? Καλά. Πρώτο βίντεο. Στο σπίτι μου. Δείτε βίντεο σου πεις αν μπορούσα να τον διάγραψε ο Χάρης Στάμπουλεφ. Θα πρέπει να κάνω. Γιατί το πρώτο βίντεο σήμερα που κοφούμε κάπως έτσι το μαλάκα. Τέλος πάντων. Super Game Mode Bros κανάλι. Πρώτο βίντεο. Πρώτο βιντεάγα, πες με προ fucking asshole. Yeah. Θα το νικήσω. Πω, μετά πρέπει να κάνω μοντάζ να το περάσω στο YouTube. Πω. Gamer, τώρα θα συζητήσουμε. Ναι, για διάφορα πράγματα στο YouTube. Εχθές βγάλαμε ένα βίντεο. Που αυτό το βίντεο. Ήμουν να στο σπίτι μου. Και ήμουν εγώ στο σπίτι του. Εγώ είμαι στην Μπαρτσελόνα, το ξέρετε παιδιά. Ήμουν εγώ στο σπίτι του. Ναι. Πες τι έγινε όμως. Βγήκε μισή ώρα το βίντεο. Πότε δεν μπορούμε στο βάλει στο YouTube να τα δείξουμε βίντεο. Επίσης. Έβαψε τα καινούργια νέα στο YouTube. Όχι, τι έγινε. Στο YouTube. Έκανε YouTube. live stream όχι. Αλλά όσοι είναι partnership πρέπει να πληρώνουν κάτι, τους κόβουν όχι το ίντερνετ. Κάτι με το gaming τέτοιο YouTube και αυτά. Δεν το κατάλαβα πολύ. Αν πατήσετε σοκ YouTube, δεν το κανονικά να μην με κάνετε και το λέτε ανώμαλα. Και βρείτε εκεί διάφορα βίντεο που θα βγάλει. Το πρώτο βίντεο στο Vlogs. Και βρείτε το βίντεο που λέει για διάφορα πράγματα στο YouTube. Όσοι είστε στο YouTube, όσοι είστε φυσικά partnerships. Τι άλλα νέα, θα δείξω από το βίντεο σήμερα. Το πρώτο βίντεο αυτό. Το δικό μου ήταν, Αυτό το Super Game Mode. Δυστυχώς ήταν 2.40 ανάλυση. Ναι. Ναι, με το Quick Time θα το κατεβάσω, το πολλαπλασιάσω, που είναι 480. Δηλαδή και τα βίντεο όμως θα είναι 480. Όχι, όταν θα πάρω τη webcam 700 και πάρω και ένα μικρόφωνο που θα είναι 12 ευρώ. Ναι, αυτό θα γίνει. Θα λέμε. Το ακουγόμαστε. Όχι, έτσι, θα πάρουμε ένα μικρό στερεοφυτικό. Γεια σας gamers. Τι κάνετε, θα μας ακούει όλος ο κόσμος μεταξύ. Γεια σας gamer, γεια σου. Γεια σας, στο κάμφαρο, να έτσι. Γεια σας gamers, θα σας ακούω και θα σας ακούει μια χαρά. Όντως, gamers, τι άλλα νέα υπάρχει στο YouTube, Γιώργο? Δεν είδα καθόλου. Θα συζητήσουμε για τέτοιο. Για διάφορα Για κανάλια. διάφορα κανάλια τώρα. Λοιπόν, Και αυτό το τραπεζιτά σπρό. το πρώτο θέμα είναι για το Game Θέμα World. 1. Το Game World. Γιώργο, το Game World. Το Greek. Όχι το Greek. Το κανονικό Game World κανάλι το αγαπάω πολύ, εντάξει. Το συμπαθείο. Το Και εγώ. συμπαθώ. Πως super retro, είτε πως τους gamers, Γιατί έχει όπως το και άλλα. PlayStation 4. Ναι, μόνο αυτό. Όχι, και για άλλα βίντεο. Αλλά μου τις πάει που κάνουν βίντεο τέτοιο ρε. Α, δεν το βάλες. Δεν πειράζει. Μου τις πάει που κάνουν βίντεο τέτοιο, πώς το λένε. Το gameplay χωρίς να μιλάνε ρε φίλε. Πού θα σε ακούσουν οι άλλοι. Αυτό είναι λίγο σπαστικό. Ναι, όντως. Να σου πω το γιατί. Πατάς τα του βίντεο αυτό είναι 30 λεπτά, μετά το τελειώνουμε σε 3 λεπτά. Ας πω που είναι το σπαστικό. Ότι... Ναι, δεν μιλάμε, αφού δεν μιλάμε, τι νέα θα Ναι, μας πούνε και είναι αυτά. σπαστικό αυτό. Αυτό, σπαστικό, sorry Game World που λέμε για σένα. Και λέμε τα παράπονα. Αλλά και περισσότερο Game Maniacs. Πάμε στη συζήτηση. Θέμα δεύτερο. Game Maniacs. Ναι, αυτό, το βαρετό είναι το έχει πει. Το έχω πει και εγώ στο βίντεο το δυστυχώς που βγήκε, για να το βλέπατε. Ναι. Τώρα λέμε τα ίδια. Δεν πειράζει. Λοιπόν, Game Maniacs ρε φίλε τώρα. Sorry για το κουράσανε μου. Εντάξει. Εμείς δεν μιλάμε στα ισπανικά πάλι. YouTube. Άμα ακούς μείνει στα ισπανικά να βρεις σοβαρός λόγος. Άντε. Τι ισπανικά θα είναι. Ναι ρε σύλλεψε. Ποιο? Το βάλα στα ελληνικά και ίδια για δημόσιους χώρους. Λακίες. Όσοι είστε Είναι στο σπαστικό του τέτοιου. Το λέει και ο Γιώργος. Για πες τι είναι για το Game Maniacs Γιώργο το σπαστικό. Καταρχάς θέλουμε όχι άγνωστους gamers. Όχι άγνωστος. Δηλαδή γνωστούς YouTubers. Τα μόνο βίντεο Ο που... Χάρης με κάνει αμοιβέ. Δεν είμαι άγνωστος στους games, μόνο στο πρωί είναι καλός. Στο άλλο ιδανικά. Ναι, εντάξει. Αλήθεια. Εντάξει. Πώς θέλει να πας. Σου όλα τις άλλες θα νισκάω, έτσι. Έχω άλλο. Άντε, πες καμιά ρε. Δεν θα σκαμία ρε. Τέλος πάντων, για πες για το θέμα. Ναι, μόνο αυτά που έχει βγάλει για το τέτοιο. Πάτα start. Κάτσε. Αυτά που έχει βγάλει για το... Ναι μωρέ, θέλουμε Έλληνες YouTubers, όπως το Σκέπιο Β. Γκρέμερ σχέδιο Β. Ναι, Super Retroid. Super Android. Πώς το έλεγε η Χριστέρα. Super Retroid.
Super retro. Στο έξω τώρα είναι. Super retro. Μάρκους και Τζέρεμι, μόνο αυτά. Τίποτα άλλο. Μάκιους. Μεγάλη σκρίπα, ξεσκίζεις. What the fuck. Με το τι κόλλη την στήρα κι άλλος. Τέλος πάντων. Μόνο σε 5 κανάλια έχει πάει η διάσπαση. Τώρα φίλε, τώρα να πας σε κανάλια που άγνωστα, τι να το κάνεις. Όχι κανάλια άγνωστα. Όχι και κανάλια γνωστά, ξέρεις. Ναι, σε Δεν είναι αυτό. Είναι το θέμα. Όχι τα κανάλια τα είναι γνωστά ή όχι και διάφορα πράγματα. Να τους ξέρουμε τους τύπους. Τους είπα, το ξέραμε. Έχει 30.000 subscribers. Το ξέρει όλος ο κόσμος περίπου. Όλη η Ελλάδα. Περίπου, όχι όλη η Ελλάδα. Απλά μπορεί όλη η Ελλάδα να μην έχει κάνει subscribe σε αυτό το κανάλι. Αλλά το παρακολουθεί. Ναι. Αυτό, εκεί μπορώ να καταλήξω. Μεγάλα κανάλια όπως διάφορα. Νίτσα και Κασάσινο. Δεν έχει πάει. Δεν έχει πάει. Νίτσα και Κασάσινο. Αν δεν έχει πάει Νίτσα και Κασάσινο, τους παρακολουθήσει ποτέ. Νίτσα και Κασάσινο. Κάτι άλλο που... Όχι! Όχι, δεν κάνει τίποτα! Τι έκανα ρε παιδιά. Πήγα να κάνω πάσα, κατά λάθος. Αλλά δεν έκανα. Δεν βλακία έκανε. Παραλάνω το θέμα. Περνάμε στο Super Android. Να μιλήσει πάλι ο Γιώργος. Γιατί εγώ. Καλά, εντάξει. Super Android. Εμένα είναι το αγαπημένο μου κανάλι, παιδιά. Το εκτιμώ πολύ. Αλλά το στραβό μου είναι... Σε όλα τα κανάλια έχουμε στραβά. Μόνο στους Gamers, εγώ δεν έχω κανένα στραβό. Στο Super Android, εντάξει. Παλιά έβγαζε κάτι βλοκάκια ωραία. Τώρα, Ωραία. εντάξει. Και τώρα βγάζει ωραία βλοκ και unboxing. Αυτό είναι Εντάξει, το... ναι, όμως. Ωραίο. Τώρα όλο vlog, φίλε. Κάνε ένα playthrough, κάνε ένα gameplay τέλος πάντων. Gameplay, όχι playthrough. Κάνε ένα gameplay. Ρε μεγάλε, θέλω να βγούμε ένα βίντεο. Ας μην είναι στο PC. Να βάλεις τη γαμμένη κάμερα που έχεις για HD Sony κάτι που κάνει κάτω στα 720 ευρώ και το βλέπουμε το βίντεο. Σε στο τρίπο ρε εσύ. Μπορούμε να βλέπουμε ένα play που πες πούμε. Και πού ξέρεις. Το λέω, δεν το επίτηβες τώρα σου πέτω. Κατηγόρησέ με στα σχόλια, δεν το επίτηβες. Sorry να το πω τώρα αυτό και σε πληγώσει, sorry. Αλλά πού ξέρουμε εμείς. Ναι. Ότι είμαι hater. Αγαπάω το Super Detroit πάρα πολύ και κάνει καταπληκτικά βίντεο. Και καταπληκτικά βίντεο. Εμένα με χαλάει γιατί κάνει όλο vlog τώρα τριπτά. Vlog και vlog. Εγώ θα ήθελα πολύ να κάνει play sport. Ένα το μήνα. Δεν ένα το μήνα. Να περιγράψει κάτι από τη συλλογή του. Κάτι. Στη συλλογή την τα έχει πει όλα ρε. Τώρα τι λες, τη συλλογή τα έχει πει όλα τώρα. Κάτι άλλο, να βρει κάτι άλλο το σπάρω. Χόμπι. Δηλαδή χόμπι. Να κάνει ένα review για ένα παιχνίδι. Έκανε το βίντεο του Souls. Μην πεις δικαιολογία για το vlogs. Δεν θα βρεις δικαιολογία. Γιατί έκανε και unboxing τώρα. Αν don't πεις δικαιολογία. Αλλά μόνο κατά πλέφους, παιδιά, δηλαδή. Πάμε τώρα στους Gamers. Περιμένετε. Παλιά έκανε ο τέτοιος ο Super. Ναι, παλιά έκανε. Πριν κάτι ρετρό παιχνιδάκια. Κάτι ωραία. Κάτι ωραία ρετρό, ήταν ωραία. Το Crash Bandicoot. Τα ευχαριστώ. Πώς είναι? Το Mortal Kombat τίποτα, κανένας. Όχι, τίποτα. Ωραία αυτά. Μας λείψες. Μας έλειπες. Το Mortal Kombat 3. Το... και τα λοιπά ρε φίλε τώρα. Λίγο σπαστικό πιστεύω. Αλλά Super Android σε εκτιμούμε. Σε εκτιμούμε, είσαι καλύτερο κανάλι ever. Δεν υπάρχει το κανάλι στο YouTube. Κοιτάξτε, μετά το Super Vita, μετά το Square, μετά το IGN. Και έχουν αδικήσει πολύ το Super Android. Πολύ. Τώρα που κάνει καλά βίντεο, εντάξει, μπορούσε να έχει 10.000 subscribers. Μπορούσε, μπορεί με άνεση να κάνει, αλλά δεν ξέρω, δεν το θέλει. Μπορεί με άνεση να βάλει. Πώς το κάνει οι Gamers. Και ο Super Android πήρε περισσότερα χρόνια YouTuber. Μπορούσε να μας περισσότερα. Και εδώ είναι και το άλλο, παιδιά. Είναι και το άλλο. Όχι! Gamers. Είναι και το άλλο gamer. Ξέρετε ποιο? Τι? Τι? Δεν σπάνω. Ότι κάνει βίντεο μετά από ένα μήνα. Ναι, και αυτό. Ναι, και αυτό. Το τρέχει τραβάει και το θέμα είναι. Ενώ έχει δεν περισσότερα χρόνια YouTuber. Μπορεί ας πούμε να έχει περισσότερο κοινό. Ναι, τώρα το θυμήθηκα. Πες. Το θέμα είναι
που έχει κάνει τα καλύτερα βίντεο το έχει κάνει πιο παλιά. Αυτό είναι το θέμα. Ναι, έχει ένα βίντεο ο Χάρης. Ας έχει πάρει καλύτερη κάμερα. Ποια αλλάξει κάμερα, έχει πάρει την κάτι. Κάτι, πώς λέγεται η κάμερα γάμο εδώ. Κάτι της Αξιοκάν που τη βάζει. Κάτι κάμερα. Τέλος πάντων, gamers. Την Αξιοκάν. Τώρα που πάμε. Πού πάμε, παραλία. Στον Βόρειο Πόλο να κάνουμε μπάνιο. Να κρυώσουμε. Χάρη, θα κάνει έτσι τέλος. Χάρη, έτσι θα κάνεις. Site είναι. Αλήθεια. Ναι. Πατά start. Gamers. Γράστε 10 λεπτά. Ο gamers. Πατά start. Κάσε. Ούλος το. Οι gamers. Να πατήσω παύση. Μην ξεπεράσετε 15 λεπτά. Άντε μην βγάζεις έξω. Θα μας καταστρέψεις. Πρέπει να μην ξεπεράσετε 15 λεπτά. Αν μην 14 και 19 πάλι καλά. Και 50 κάτι πάλι καλά. Δεν το σούπερ το βάλουμε 5 λεπτό. Δεν είναι φες 10 λεπτό. Πάτε σαν. Δεν φες. Γκρινιάρι άντρα. Εγώ. Ποιος. Θέλω. Σου είπα 5 λεπτά. Θα παίξουμε να τελειώνουμε το βίντεο. Όχι 10 λεπτό. Μπράβο. Μπορούμε να πατήσουμε παύση στα μισά και να μην παίξουμε. Τι άλλο πράγμα έχουμε να δείξουμε σήμερα. Σήμερα. Ναι, τι άλλο. Έπαιξε Frapcast 3 YouTube. Πατήστε και εκεί Gamers να το δείτε. Στους Gamers. Τι. Σήμερα θα το βίντεο βράδυ. 10 λεπτάκι, 5 και 5 λεπτά φίλε, σιγά, πόσο είναι. Ναι, θέλει να είναι ακριβώς 15 ρε εσύ. Πρέπει να πατήσω και παύση. Για το βίντεο που ήταν 30. Δεν φορά δεν είχαμε χρόνο εσύ, ήταν μισή ώρα. Θες να το βάλεις στο George Χάτζης, δεν θες. Όχι. Ναι. Γιατί στο δικό μου δεν γίνεται τόσο. Γιατί. Που εγώ 10 λεπτά. Τελείωνε χρόνο. Προσπαθούμε gamers. Δεν σου είπα, τι άλλο θέμα. Δεύτερο θέμα. Gamers. Ναι. Gamers δηλαδή. Γριάμες. Εσύ είσαι. Κανένα παράπονο προς το παρόν. Κανένα. Ο Χάρης έχει ένα παράπονο, το Saints Row. Τι. Εσύ έχεις το παράπονο το Saints Row που δεν σ' αρέσει. Όχι, μ' αρέσει. Ειδικά το 8-bit εποχή, Το 8. Το 8-bit εποχή που τράβηξα. Το 8-bit σε 8-bit, Ποιο. Που τράβηξα το βίντεο τη Δευτέρα σε 8-bit. Ποιο 8-bit. Πες το ελληνικά παιδάκι μου 8-bit. Το Saints Row, τι πίστα με το 8-bit. Ποια ήταν αυτή. Τη Δευτέρα. Το τραβήξαμε. 8-bit. Ναι ρε, που ρέτρο παιχνίδι, που έγινε ρέτρο παιχνίδι, το Saints Row. Α, το Saints. Saints of κάτι. Ναι. Saints of Race. Κάτι τέτοιο. Κάτι τέτοιο. Saints of Race. Κάτι τέτοιο. Ωραίο αυτό, μου άρεσε. Όλοι όλα γελάγανε. Όλοι τώρα γελάνε. Καλά κάνουνε. Καλά κάνουν. Καλό Άιντε. είναι. 30 λεπτά βίντεο, πρέπει να το πατήσω πάση. Όχι. Όχι. Ότι μετά θα 15 κρίνω. δεν γίνεται. Θα τους αφήσω, παιδιά. Sorry, μπάθησα. Γιατί χτες είχαμε τραβήξει 20, γιατί δεν μπήκε. Μισή ώρα είχαμε τραβήξει, ρε. Γιατί δεν μπήκε όμως. Δεν ξέρω. Σου είπα όχι, που έχουμε τραβήξει μόνο 15 λεπτά όριο. Γιατί όμως. Σου είπα, έχουμε αρέσει 15 λεπτά όριο. Πες πιο πολύ. Γιατί δεν μπορείς. Μπορώ. Γιατί δεν το κάνεις. Το κάνω. Τι. Το κάνω κάποια στιγμή, αλλά όχι τώρα. Τώρα δεν έχω ίντερνετ να το κάνω. Γιατί. Είμαι στο σπίτι μου να το κάνει τώρα. Και είναι και 14 λεπτά. Άμα το πρέπει να πατήσω παύση, πω μετά από πίσω παύση. Κοίταξε, εγώ δεν θα το βγάλω το βίντεο στο YouTube, άμα πάμε 15 λεπτά παραπάνω, εντάξει. Όχι, οι gamers συγχωρήστε με. Λοιπόν, Τελειώσει το βίντεο τώρα. όχι θα τελειώσει, πατήσουμε παύση, για να στο τέλος θα κατηγορούμε τι κάναμε, εντάξει, αδειά. Λοιπόν, έτσι και στο χαρίσιμο, ο κόλπα πέτυχαν τη τρία του νίκησε, εύστοχα πέρα την 0, εύστοχα πέρα την 0, ασύστε ένα, εγώ. Όλα τα άλλα η κατοχή είχε ο Χάρης ποσοστό, εντάξει. Κάντε subscribe, like, comment, share και subscribe να κάνετε μόνο και like στο YouTube, στο βίντεο. Τα λέμε, γεια!